σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Τα γράφω λοιπόν που το έχουν μέσα στην καρδιά τους και ξεχωρίζουνε μέσα στον όχλο τα μυαλά τους. Γιατί ξέρουν να κρατάνε τη φάση αυθεντική, αψεγάδιαστη, αυθόρμητη, πάντα μοναδική. Το κρατάνε ψηλά, δίνοντας κάτι παραπάνω, κοιτάζοντας το μέλλον με το κεφάλι πάνω. Τα λοιπόν αληθινά το ζεις, δεν έχεις να φοβάσαι, όπως τα όνειρα που βλέπεις το βράδυ όταν κοιμάσαι. Έτσι λοιπόν εκπροσωπούμε κάθε μικρό και μεγάλο, το ζούμε όσο μπορούμε με σεβασμό και τίποτα άλλο. Πως το κάθε τι πολύτιμο που έχουμε στην ψυχή μας κυλάει σε hip-hop ρυθμό όλη μέρα η ζωή μας. Και κάθε μια σκέψη που είναι αρνητική την κλειδώνουμε μακριά μας και πετάμε το κλειδί. Για αυτούς που το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Δίνω γι' αυτό και παίρνω. Παίρνω χαρά, κουράγιο, ρήμες φέρνω. Εκπροσωπώ με καθαρό το πρόσωπο, σπάω τις μήτρες παίρνω. Χτίζω τον γκρέμισμένο, μυαλό με χάρισμα να γράφει κι από εμπειρίες πρικισμένο. Ανάβω το σβησμένο, κι έτσι το δίνω πιο καυτό. Μοιάζεις με κόμπο στο λαιμό μας, έχω ήδη λύσει. Κάνω μια δήλωση πως είμαι ο παδός του ίδιου μου του συγκροτήματος. Αφού δεν βρέθηκε κανείς στη στουδία μετρήματος, δεν είναι ψέμα. Όταν στο κέντρο τρίγυρνας μπορεί να ακούσεις να μιλάνε για μένα. Καλά κακά τα λόγια τους τα έχω γραμμένα. Το νόημα το θέμα είναι ότι μ' ακούν και μας ακούν. Αυτοί που σκάν στα live ξέρουν θα τα μυφθούν. Βλέπουν 7 τρελόγικους να ανεβάζουνε ρυθμούς μες στην καρδιά σας. Οι ρήμες μας λουλούδια για τον τάφο σας και γεια σας. Για αυτούς που το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Για αυτούς που με αισθάνονται, για αυτούς που χάνονται μες στους ρυθμούς μας πάντοτε και συνεχώς τα φτάνονται. Για αυτούς που στην καρδιά το κράτησαν, δεν παραπάτησαν, τους στίχους μας τραγουδίσαν και πρώτος στάθησαν. Για αυτούς που τον κάρπο που φύτεψαν με πότισαν. Για αυτούς που χέρια σήκωσαν και χειροκρότησαν. Για αυτούς που γνώρισαν πως αγαπάμε γιατί το νιώσαν και δεν μας ρώτησαν. Για αυτούς που ζήσανε τα ράμπας πρότισαν δικές τους εμπειρίες. Για αυτούς που φορτίσαν με θετική ενέργεια τις υποβαταρίες. Ναι, σ' αυτούς δίνω το χέρι, ναι, σαν βόρειο αστέρι. Και αυτοί που με σεβάστηκαν με ξέρουν σαν λευτέροι. Σ' όλους τους άλλους απλώς λοιπόν σκασμός. Όχι δεν την είδα και ούτε είμαι σκληρός. Απλά δεν τον ακούω συχνά ενώ το ψάχνω διαρκώς. Τώρα θα τον ακούω, πάντα είναι τραγούδι ο σεβασμός. Για αυτούς που το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δέχτηκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν, καταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω.